Στις 23 Ιουλίου 2009, στο Πνευματικό Κέντρο Καμαρίου της Ιεράς Μονής Προφήτη Ηλία στη Σαντορίνη, πραγματοποιήθηκε η μερίδα με θέμα «Ο Οσιότατος Μοναχός Χριστοφόρος Παπουλάκος, ο Εκθήρας Διαβάς». Την ημερίδα οργάνωσε η Ιερά Μονή Προφήτη Ηλία και το Ινστιτούτο Χριστοφόρος Παπουλάκος. Ο ηγούμενος πατήρ Δαμασκηνός Γαβαλάς καλωσόρισε τους ομιλητές της ημερίδας, κηρύσσοντας την έναρξη των εργασιών. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Θήρας Αμοργού και Νήσων, Κύριος Επιφάνιος, ευλόγησε την προσπάθεια αγιοκατάταξης του Χριστοφόρου Παπουλάκου, τονίζοντας ότι ήρθε καιρός να δικαιωθεί από την επίσημη Εκκλησία. Πρώτος ομιλητής ήταν ο κύριος Αθανάσιος Παλιούρας, καθηγητής Πανεπιστημίου Ελλήνων, που αναφέρθηκε στα εικονογραφικά δεδομένα του Χριστοφόρου Παπουλάκου. Επικεντρώθηκε στην παλιά αγιογραφία της Μονής Γρηγορίου του Αγίου Όρους και στην αυθεντική φωτογραφία δακεροτυπία του Οσίου Πατρός. Ο κύριος Χαράλαμπος Μπούσιας, μέγας υμνογράφος της των Αλεξανδρέων Εκκλησίας, έκανε θεολογική προσέγγιση σε στίχους από την υμνογραφία του Οσίου Χριστοφόρου Παπουλάκου. Η κυρία Άννα Καραμανίδου, καθηγήτρια Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, αναφέρθηκε στο περιεχόμενο και την απήχηση των διδαχών του Οσίου Πατρός. Την ημερίδα έκλεισε ο πρόεδρος του Ινστιτούτου Χριστοφόρος Παπουλάκος, αρχιμανδρίτης πατήρ Νεκτάριος Πέτας, όπου αναφέρθηκε στους σημαντικούς σταθμούς της ζωής του Οσίου Πατρός.